Αφού έχεις κάνει το ερώτημά σου στη βάση του καταλόγου μας, εμφανίζονται ορισμένα αποτελέσματα. Στο κέντρο της οθόνης βλέπεις τους τίτλους βιβλίων που βρέθηκαν με τα κριτήρια που όρισες. Κάτω από κάθε τίτλο βιβλίου με μπλε έντονα γράμματα μπορείς να δεις ποιες βασικές λεπτομέρειες για το βιβλίο, όπως την έκδοση, τον εκδότη και την ημερομηνία έκδοσης, τον τύπο του υλικού και αν είναι διαθέσιμο ή όχι στη βιβλιοθήκη. Μπορείς τέλος να ταξινομήσεις τα αποτελέσματά σου και να τα εμφανίσεις ανάλογα με τη σχετικότητα, τη δημοτικότητα, το της συγγραφέα και άλλα. Μπορείς επίσης να βελτιώσεις την αναζήτησή σου επιλέγοντας ένα από τα κριτήρια που εμφανίζονται στα αριστερά της οθόνης των αποτελεσμάτων. Για παράδειγμα, μπορείς να αναζητήσεις κάποιον άλλο συγγραφέα που εμφανίζονται στα αριστερά ή να αναζητήσεις με βάση μία από τις σειρές που εμφανίζονται ή με τον τύπο του υλικού ή με τα θέματα που προτείνονται. Κάνοντας κλικ πάνω σε ένα βιβλίο, εμφανίζεται η οθόνη που βλέπουμε με όλες τις λεπτομέρειές του. Μπορείς να κάνεις αναζήτηση με βάση τον εκδοτικό οίκο, τα θέματα ή και τη σειρά εάν υπάρχει. Εντός του πλαισίου που βρίσκεται στη μέση σελίδας, ενημερώνεσαι για τα αντίτυπα που διαθέτουμε στη βιβλιοθήκη. Από εδώ μπορείς να δεις ότι το συγκεκριμένο στο παράδειγμά μας είναι επιστημονικό βιβλίο, βρίσκεται στη βιβλιοθήκη Δημήτρης και Αλίκη Περωτή, έχει τον ταξιδιωτικό αριθμό που θα σε βοηθήσει να βρεις το βιβλίο στα ράφια, βλέπεις εάν είναι διαθέσιμο προς δανεισμό και τέλος εμφανίζεται το barcode του βιβλίου. Εσύ αυτό που έχεις να κάνεις είναι να σημειώσεις τον τίτλο του βιβλίου, το συγγραφέα και τον ταξιδιωτικό του αριθμό και να το αναζητήσεις στα ράφια μας ή να ζητήσεις να σε βοηθήσουμε εμείς για να το βρεις. Δίπλα από τον ταξιδιωτικό αριθμό υπάρχει η επιλογή περιήγησης στο ράφι. Πατώντας την, το σύστημα σε μεταφέρει σε μια εικονική απεικόνιση του υπόλοιπου ραφιού στο οποίο βρίσκεται το βιβλίο που ψάχνεις. Δηλαδή θα σου δείξει τα προηγούμενα και τα επόμενα από αυτό βιβλία. Τέλος, ο κατάλογος σου δίνει τη δυνατότητα να προβείς σε ορισμένες ενέργειες σχετικά με τα αποτελέσματα. Στο πλαίσιο δεξιά βρίσκεται η επιλογή εκτύπωση, προσθήκη στα βιβλία σας, για το οποίο θα μιλήσουμε σε επόμενο βίντεο, αποθήκευση του τίτλου αυτού, να αναζητήσεις σε άλλες βάσεις ή καταλόγους τον ίδιο τίτλο, καθώς και να μοιραστείς τις λεπτομέρειες του βιβλίου αυτό με τους φίλους σου. Μπορείς επίσης να γυρίσεις πίσω στα αποτελέσματα πατώντας στο αποτελέσματα περιήγησης. Σε επόμενο βίντεό μας θα βρεις πληροφορίες σχετικά με το πώς να κάνεις μια σύνθετη αναζήτηση, πώς μπορείς να χρησιμοποιήσεις εξατομικευμένα τον κατάλογό μας και άλλα.